Δεν θα ξεκινήσει η δουλειά στην Ποιον? Στον Σταύρο και στο Ράμι. Όσο πάει βαραίνουν, όχι, πάει αλλά αυτό είναι. Γεια σας καλυπουλάκια μου, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω ότι είστε όλοι καλά. Εμείς είμαστε εδώ στην Κρήτη με τις φίλες μου, την Ελένη. Γεια σας καλυπουλάκια. Την Αθηνά. Γεια. Καλυπουλάκια. Την Τέο. Γεια σας καλυπουλάκια μου. Και την Ιορδάνα. Γεια σας καλυπουλάκια. Είμαστε εδώ στην Κρήτη και πίνουμε τσικουδιές και έχουμε φάει και παραδοσιακά φαγητά κρητικά και περνάμε πολύ ωραία. Είναι και η φίλη μας στη Σταυρούλα εδώ πέρα, απλά δυστυχώς έχει κάποιον πονόκυλο και είναι στο σπίτι αυτή τη στιγμή, οπότε θα ήθελα από όλους σας να σας παρακαλέσω να τη στείλετε μηνύματα να γίνει γρήγορα καλά για να βγει μαζί μας. Και να τη στείλετε την αγάπη σας, τα φιλιά σας και όλη σας τη θετική ενέργεια για να γίνει καλά η Σταυρούλα η φίλη μας, γιατί μας λείπει πάρα πολύ. Και αυτή η τσικουδιά ήταν για χάρη της. Σας χαιρετώ καλυπουλάκια μου και εγώ και οι φίλες μου. Γεια σας καλυπουλάκια. Και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!